Θυμάμαι πολύ καθαρά εκείνο το βράδυ. Είναι από αυτές τις στιγμές που δεν ξεθοριάζουν ποτέ, ακόμη και όταν περάσουν δεκαετίες. Δεν ήταν μια επιχείρηση υψηλού κινδύνου. Δεν υπήρχαν όπλα, ούτε καταδιώξεις. Αν κάποιος περνούσε από εκεί, θα έβλεπε απλώς δύο ανθρώπους να πίνουν καφέ και να μιλούν. Και όμως εκείνη η συνάντηση άλλαξε τον τρόπο που αντιλαμβανόμουν τη δουλειά μου. Βρισκόμουν σε μια μικρή πόλη της Μέσης Ανατολής. Δεν θα αναφέρω το όνομα, αλλά ήταν από εκείνες τις πόλεις που βρίσκονται μακριά από τα μεγάλα πρωτοσέλιδα. Στενά δρομάκια, χαμηλά κτίρια, παλιά αυτοκίνητα και μια ατμόσφαιρα που έμοιαζε να κινείται πιο αργά από τον υπόλοιπο κόσμο. Η ζωή εκεί είχε έναν διαφορετικό ρυθμό. Οι άνθρωποι γνώριζαν ο ένας τον άλλον και κάθε ξένος ξεχώριζε. Ήταν αργά το βράδυ. Η θερμοκρασία είχε πέσει ελαφρώς και ο αέρας είχε αυτή τη χαρακτηριστική μυρωδιά της σκόνης και του καμένου καφέ που συναντάς σε τέτοιες περιοχές. Το καφενείο ήταν μικρό. 4 τραπέζια έξω, λίγα ακόμη μέσα. Ένας παλιός ανεμιστήρας γυρνούσε αργά πάνω από τα κεφάλια μας, κάνοντας έναν μονότονο ήχο. Είχα φτάσει νωρίς. Πάντα φτάνεις νωρίς. Δεν είναι απλώς επαγγελματική συνήθεια, είναι μέρος της επιβίωσης. Κάθισα σε ένα τραπέζι που μου επέτρεπε να βλέπω το δρόμο αλλά και την είσοδο. Παρήγγειλα καφέ. Ο ιδιοκτήτης δεν μιλούσε αγγλικά, αλλά δεν χρειαζόταν. Είχαμε αναπτύξει μια σιωπηλή κατανόηση τις προηγούμενες ημέρες. Κοίταζα γύρω μου, ένας ηλικιωμένος διάβαζε εφημερίδα, 2 νεαροί μιλούσαν χαμηλόφωνα, ένα παιδί έπαιζε με ένα παλιό κινητό τηλέφωνο, τίποτα ύποπτο, τίποτα ιδιαίτερο. Κι όμως αυτή είναι πάντα η στιγμή που πρέπει να είσαι πιο προσεκτικός. Η επαφή μου καθυστέρησε περίπου 10 λεπτά, όταν εμφανίστηκε δεν υπήρχε τίποτα που να τραβούσε την προσοχή, ένας άνδρας περίπου 50 ετών, απλά ρούχα, ένα ελαφρώς κουρασμένο βλέμμα. Κάθισε απέναντί μου χωρίς να πει τίποτα. Για μερικά δευτερόλεπτα δεν μιλήσαμε. Αυτές οι σιωπές λένε πολλά σε τέτοιες συναντήσεις. Αξιολογείς τον άλλο. Παρατηρείς τις κινήσεις του, το βλέμμα του, τον τρόπο που κάθεται. Τελικά μίλησε πρώτος. «Έχει ζέστη σήμερα», είπε ήρεμα. Ήταν η προκαθορισμένη φράση. Απάντησα όπως έπρεπε. «Ναι, αλλά τη νύχτα πέφτει η θερμοκρασία». Η συνάντηση είχε ξεκινήσει. Παραγγείλαμε καφέ, μιλήσαμε για ασήμαντα πράγματα, για την οικονομία, για τις τιμές των καυσίμων, για την κατάσταση στην περιοχή, όλα έμοιαζαν απολύτως φυσιολογικά. Όμως, πίσω από κάθε λέξη υπήρχε ένα δεύτερο επίπεδο. Αυτός ο άνθρωπος δεν ήταν επαγγελματίας πληροφοριοδότης, δεν είχε εκπαιδευτεί, δεν είχε εμπειρία. Ήταν απλώς ένας άνθρωπος που βρέθηκε σε μια θέση όπου γνώριζε κάτι σημαντικό. Και αυτό είναι πάντα πιο δύσκολο, γιατί οι άνθρωποι αυτοί έχουν πολλά να χάσουν. Σε κάποιο σημείο σταμάτησε να μιλάει, κοίταξε γύρω του. Όχι νευρικά, απλώς προσεκτικά. Μετά γύρισε προς εμένα. «Αν σας πω αυτό που ξέρω», είπε και σταμάτησε, δεν απάντησα. Τον άφησα να συνεχίσει. «Δεν θα μπορώ ποτέ να επιστρέψω στην προηγούμενη ζωή μου». Αυτή ήταν η στιγμή. Ξαφνικά όλη η συνάντηση άλλαξε. Δεν επρόκειτο πλέον για πληροφορίες, δεν επρόκειτο για δεδομένα ή αναλύσεις. Ήταν ένας άνθρωπος που έπαιρνε μια απόφαση που θα άλλαζε τη ζωή του. Τον ρώτησα αν ήταν σίγουρος. Δεν απάντησε αμέσως. Κοίταξε το φλιτζάνι του καφέ του. Μετά είπε κάτι που δεν θα ξεχάσω ποτέ. «Δεν το κάνω για χρήματα, δεν το κάνω για εσάς. Το κάνω γιατί αυτό που συμβαίνει δεν πρέπει να συμβεί». Εκείνη τη στιγμή κατάλαβα ότι αυτός ο άνθρωπος είχε ήδη πάρει την απόφασή του. Η συζήτηση συνεχίστηκε για περίπου 40 λεπτά. Δεν μπορώ να μπω σε λεπτομέρειες, αλλά οι πληροφορίες που έδωσε ήταν εξαιρετικά σημαντικές. Όχι απαραίτητα εντυπωσιακές, αλλά κρίσιμες. Ήταν από αυτές που αλλάζουν την κατανόηση μιας κατάστασης. Όταν σηκώθηκε να φύγει, δεν μου έδωσε το χέρι του. Δεν υπήρχε καμία δραματική στιγμή. Απλώς σηκώθηκε, πλήρωσε τον καφέ του και έφυγε. Τον είδα να απομακρύνεται στο δρόμο. Και τότε κατάλαβα κάτι. Οι μεγαλύτερες επιχειρήσεις δεν είναι αυτές που βλέπουμε στις ταινίες. Είναι αυτές οι μικρές στιγμές όπου ένας άνθρωπος αποφασίζει να μιλήσει. Τον συνάντησα άλλη μια φορά μετά από μερικές εβδομάδες. Ήταν πιο σιωπηλός, πιο κουρασμένος, αλλά αποφασισμένος. Κάποια στιγμή μου είπε: «Ξέρετε τι είναι το πιο δύσκολο?» Τον ρώτησα τι. «Να ζεις κανονικά, όταν ξέρεις ότι η ζωή σου δεν είναι πλέον κανονική». Αυτή η φράση με ακολούθησε για χρόνια. Και τότε κατάλαβα πραγματικά ότι ο κόσμος των πληροφοριών δεν είναι γεμάτος πράκτορες. Είναι γεμάτος ανθρώπους. Άνθρωποι που παίρνουν δύσκολες αποφάσεις. Άνθρωποι που ρισκάρουν τα πάντα χωρίς να περιμένουν αναγνώριση.
Και εκείνο το βράδυ, σε εκείνο το μικρό καφενείο, κατάλαβα για πρώτη φορά ότι η δουλειά μας δεν είναι απλώς να συλλέγουμε πληροφορίες. Είναι να διαχειριζόμαστε ανθρώπινες ζωές. Και από εκείνη τη στιγμή τίποτα δεν ήταν πια το ίδιο.